ότι εσύ οδοτήρ πάντων των αγαθών και εσύ την δόξαν αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Δέσποτα, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο δια του πλήθους των νυχτηρμών σου φανερώσας τις Αγίες σου μαθητές και Αποστόλης την μεγαλοσύνη της δόξης της αγιοσύνης σου και ποιήσας ενώπιον αυτών σημεία και τέρατα και εν τη λίμνη Γεννησαρέτ εν τη άγρα των ηχθείων επιδείξας αυτής την δυναστείαν σου και υπόν εκθαυμμένο το Σίμωνη Πέτρο μη φοβού από του νυν ανθρώπους έσυ ζωγρών ήτα πάλι μετά την τριήμερον και σωσικόσμιον συνέγερσιν φανερώσας σε αυτόν της Αγίου σου Αποστόλης επί της θαλάσσης της Τιβεριάδος κακή. Εγώ τη βάζω. Μανώλη! Τη βάζω όπως θέλω. Είδε Μανελία, είναι μαντσέιτα. Είδες πως τη βάζει με τσέιτα. Άμα δεν ξέρεις δεν τη βάζει τίποτα. Είναι αλήθεια μωρή. Στην άκαρπη με λούνα, άιντε φύτρωσε μια παπαρούνα. Άιντε που έχει στόμα και δακάνι, άιντε κι όλο λέει πως δεν το ξανακάνει. Όταν η τεχνική ιστορία μας λύνουν κάθε απορία, γένουν ψυχή με φως γλυκό στις Μεσογείου το γυαλό. Γένουν ψυχή με φως γλυκό στις Μεσογείου το γυαλό. Είσαι
Έκλεισε η χώρα η Αντάρτισσα όταν γεννιόμουν σαν φουγκράστηκα. Πήρα εικόνα, πήρα φως και γίνα χορευτής ναός. Πήρα εικόνα, πήρα φως και γίνα χορευτής ναός. Ήρθα στα πιο ψηλά βουνά με τον αγγέλων τα φτερά, για να μου πεις με ποιο σκοπό μέχρι να ζω θα σ' αγαπώ. Για να μου πεις με ποιο σκοπό μέχρι να ζω θα σ' αγαπώ. Πέφτει την κορυδά, είσαι δόκιμες στην κορυδά. Είναι νεράκι, το ρόλο. Παιδιά από το μπαρ. Ό,τι είναι από το μπαρ. Πάλι χαμογέλα ρε, μας τραβάμε φωτογραφία. Κάμερα τραβάει, κάμερα. Αργή η τροφοδοσία μου. Γεια σας κορίτσια. Τι είναι? Είναι στο μαχαλά, πέφτει την κορυδά. Σε δέκιμες χορεύουν στην φραγιά και για το δουλειάς σπάει ο καμπουράς, σπάει κι από το γαλπάκι την φραγιά.